Ακινητοποιημένα στο λιμάνι του Βόλου παραμένουν τα δύο οχηματαγωγά πλοία Εξπρές Κιάθος και Αλκιόνη εξαιτίας της συνεχιζόμενης απεργίας των ιδιοκτητών φορτηγών. Τα πλοία δυνατούν να εκτελέσουν τα προγραμματισμένα τους δρομολόγια προς τα νησιά των Βορείων Σποράδων εξαιτίας της έλλειψης καυσίμων. Όσον αφορά το Αλκιόνη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, το οποίο θα εκτελούσε τα δρομολόγια Βόρειες Σποράδες, δεν τα εκτέλεσε λόγω του προβλήματος με τα καύσιμα. Επίσης, το Εξπρές Κιάθος ούτε χτες ούτε σήμερα έχει κάνει τα δρομολόγια προς τις Βόρειες Σποράδες. Συνεπώς υπάρχει πρόβλημα για αυτά τα δύο τα πλοία. Οι ανάγκες των επιβατών καλύπτονται προς το παρόν από τα δρομολόγια των υδροπτέρυγων. Ωστόσο, αν συνεχιστούν οι κινητοποίησεις, τότε τα νησιά θα χάσουν ολοκληρωτικά την επικοινωνία τους με τη Χερσαία Μαγνησία. Πρόβλημα στη διακίνηση των επιβατών δεν έχουμε προς τις Σποράδες, ούτε από τις Σποράδες προς το Βόλο. Έχουμε πρόβλημα αναφορικά με τα αυτοκίνητα και τα φορτηγά. Με τα εμπορεύματα δηλαδή, έτσι, με τα εμπορεύματα των νησιών. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Είναι σε συνάρτηση με την απεργία των φορτηγατζίδων. Εάν δεν λήξει η απεργία, τότε θα συνεχιστεί και το πρόβλημα με τα πλοία εδώ πέρα που έχουμε, τις γραμμές. Την ίδια στιγμή παραμένουν στο εμπορικό λιμάνι εγκλωβισμένα 80 περίπου κοντέινερς με διάφορα προϊόντα που δεν μπορούν να φτάσουν στον προορισμό τους και συγκεκριμένα σε περιοχές εκτός του νομού εξαιτίας της απεργίας των ιδιοκτητών φορτηγών.